Εντάξει, πανέμορφο, Δεν είναι πάρα πολύ ωραία εδώ που σε έφερα? Εν τω μεταξύ για την Αύπακτο έχω να σου πω πάρα πολλά. Για να σε προλάβω. Τι? Έχω έρθει και εγώ λίγο διαβασμένος. Για πες. Τι σημαίνει ναύπακτος? Ξέρεις? Αμέ. Λένε γαλάζια λίμνη της Ελλάδας. Εδώ το χωριό λέγεται Μοναστηράκι. Θα πάμε πάλι κάνα μοναστήρι. Παλιά είχε μοναστήρι, τώρα δεν έχει. Πάμε να το εξερευνήσουμε λίγο. Το χωριό. Ναι. Ωραία. Εντάξει, πανέμορφο, Δεν είναι πάρα πολύ ωραία εδώ που σε έφερα? Ισχύει. Και ειδικά τώρα με την αφορμή του Πάσχα, που ξέρεις τη σχέση μου εμένα με το Πάσχα, Ναι. είναι η αγαπημένη μου γιορτή, είναι τα Χριστούγεννα. Το ξέρω πάρα πολλά χρόνια, αλλά μπορεί και να αλλάξεις γνώμη. Ξεκινάμε καλά πάντως με αυτό. Ωραία δεν είναι? Θέλω να το δω πώς θα εκτυλιχθεί σε αυτό το σκηνικό. Κοίτα, εδώ θα έρθουμε και το βράδυ. Μα γι' Γιατί αυτό. το σκηνικό θα αλλάξει. Τέλεια. Πάμε να το δούμε. Πάμε. Ωραία. Ναύπακτος, παραθαλάσσια πόλη της Αιτωλοακαρνανίας, γνωστή από την αρχαιότητα. Έχει οχυρωθεί ήδη από τον 5ο αιώνα π.Χ. Την πόλη αγκαλιάζουν τα τείχη του Ενετικού κάστρου που ξεκινούν από το βουνό και καταλήγουν στο όμορφο και γραφικό λιμάνι. Εδώ έλαβε χώρα η ναυμαχία της Ναυπάκτου τον Οκτώβριο του 1571. Κάθε Οκτώβριο ο Δήμος διοργανώνει εκδηλώσεις και αναπαράσταση της ναυμαχίας. Εντάξει, τέλεια, κάμποσο. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει που συνδυάζει πράσινο, βουνό, πέτρα και θάλασσα. Εν τω μεταξύ για την Αύπακτο έχω να σου πω πάρα πολλά. Για να σε προλάβω. Τι? Αυτή τη φορά έχω έρθει και εγώ λίγο διαβασμένος. Για πες. Τι σημαίνει ναύπακτος? Ξέρεις? Αμέ. Βγαίνει από το ναύς και το πίγνημι. Δηλαδή κατασκευάζω πλοία. Μπράβο. Κατασκευάζουμε κατασκευή πλοίων. Οκ. Τώρα που λες να πάμε? Πάμε να το εξερευνήσουμε λίγο όλο αυτό περισσότερο. Πάμε. Τέλεια. Το κάστρο της Ναυπάκτου αποτελείται από τον άνω και τον κάτω περίβολο, στον οποίο περιλαμβάνεται και το οχυρωμένο λιμάνι. Στο λιμάνι συναντάμε το άγαλμα του Ισπανού συγγραφέα Μιγγέλ Θερβάντες, καθώς συμμετείχε στην ναυμαχία της Ναυπάκτου και τραυματίστηκε σοβαρά χάνοντας το ένα του χέρι. Επίσης συναντάμε ένα άγαλμα άνδρα που υψώνει τη δάδα, με το οποίο τιμάται η μνήμη του Γιώργου Ανεμογιάννη, του ευπατρίδη που βρήκε μαρτυρικό θάνατο από τους Τούρκους. Μια μικρή διακοπή για να σε ευχαριστήσουμε που είσαι εδώ. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, δείξε μας τη στήριξή σου με ένα like. Και αν θες να γίνεις συνταξιδιώτης μας, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι για κάθε νέο μας βίντεο. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής στην Αύπακτο, το σκηνικό αλλάζει. Η ατμόσφαιρα γίνεται κατανυκτική και μια μοναδική εμπειρία περιμένει τους επισκέπτες της πόλης και τους πιστούς που πλημμυρίζουν το Ενετικό λιμάνι. Τη Μεγάλη Παρασκευή, το Ενετικό λιμάνι μετατρέπεται σε φλεγόμενο λιμάνι. Τα ενετικά τείχη φωτίζονται με δεκάδες αναμένες δάδες και στην είσοδο του λιμανιού ο φλεγόμενος σταυρός στέκεται επιβλητικά και καθυλώνει το βλέμμα.
Λοιπόν, και τώρα οι δυο μας. Ή μάλλον δεν θα πω τίποτα. Πες εσύ. Παίζει το Πάσχα να ανέβει και υπερβολικά πολύ στην εκτίμησή μου. Μετά από όλο αυτό. Μέσα σε μια μέρα. Μέσα σε μία μέρα, από αυτή την εμπειρία. Μέσα σε λίγες ώρες μάλλον. Ναι. Δεν φτάνει τα Χριστούγεννα, αλλά έφτασε πάρα πολύ κοντά. Είναι μία πρόοδος. Εντάξει. Πόσο κοντά? Ένα τσικ. Άλλο ένα και το φτάσαμε. Οκ. Του χρόνου. Εντάξει. Το δέχομαι. Για τη διαμονή μας επιλέξαμε το χωριό Μοναστηράκι, που είναι ένα από τα ωραιότερα χωριά της Φωκίδας. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι έχει κηρυχθεί ως περιοχή ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Τι ωραία που είναι. Ναι, πολύ idηλιακό τοπίο. Παραθάλασσο εντωμεταξύ, πόσο πολύ μ' αρέσει αυτή η ονομασία. Ναι, είναι πολύ ωραία, όντως. Και είναι λιμνοθάλασσα εδώ. Καλά, εσύ έχεις και κάτι με τις λίμνες γενικά. Ναι, γι' αυτό ήρθαμε. Και τη λένε γαλάζια λίμνη της Ελλάδας. Εντάξει, θα μπορούσε να λέγεται και λίμνη της Ελλάδας. Αλλά μην την αδικό γιατί είναι απόγευμα. Μπορεί τη μέρα να είναι γαλάζια. Οκ. Και εδώ το χωριό λέγεται Μοναστηράκι. Θα πάμε πάλι κάνα μοναστήρι. Δεν θα πάμε. Okay. Γι' αυτό το λέω. Παλιά είχε μοναστήρι, τώρα δεν έχει. Εντάξει. Πάμε να το εξερευνήσουμε λίγο. Πάμε. Το χωριό. Ναι. Ωραία. Τελικά δεν πήγαμε. Η 4 μηνών κόρη μας άλλαξε τα πλάνα μας. Μια νέα μέρα ξεκινά και εμείς δεν το βάζουμε κάτω, επιχειρούμε για δεύτερη φορά να εξερευνήσουμε το μοναστηράκι. Το ψαροχώρι απέχει μόλις 11 χιλιόμετρα από την Αύπακτο. Δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς, αλλά εμάς πάντα μας συγκινούν τοπία όπου το πράσινο σταματά εκεί που ξεκινά το μπλε της θάλασσας. Τα ψαροκάικα, τα σπίτια με τις κεραμοσκεπές, τα πετρόχτιστα καλντερίμια που οδηγούν στη θάλασσα, οι ήχοι και οι μυρωδιές της φύσης και φυσικά το πεντανόστιμο φαγητό μας έκαναν να μην μπορούμε να ξεκολλήσουμε. Εν τω μεταξύ το μοναστηράκι, από το οποίο πήρε το όνομά του το χωριό, δεν υπάρχει πια, αλλά στη θέση του έχει χτιστεί η εκκλησία του Ευαγγελιστή Μάρκου. Βλέπουμε. Κοίτα, έχει πολλούς αχινούς και λένε ότι είναι καθαρά τα νερά όταν έχει αχινούς. Εδώ παίζει να είναι το μέρος που τους φτιάχνουν. Χαμός. Η αχινοχώρα. Ναι. Φοβερό challenge όμως να προσπαθούσαμε να μπούμε με τόσους αχινούς. Ναι, αλλά δεν θα το προσπαθούσα προσωπικά. Έχει και από άλλες πλευρές. Αλλά ναι. Δεν θα ήταν όμως τέλεια να μείνουμε για ώρες έτσι να κοιτάμε το νερό? Θα ήταν. Αλλά επειδή έχουμε και ένα παιδί που κλαίει, θα πρέπει να πάμε. Είναι πολύ καλός λόγος για να φύγουμε. Είναι ο καλύτερος λόγος για να φύγουμε, ναι. Γεια σας, Αχινή.